Στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου βρίσκεται η εικόνα της Παναγίας της Αντιφωνήτριας. Η εικόνα ονομάστηκε έτσι όταν η κόρη του αυτοκράτορα Θεοδοσίου Πλακιδία, φεύγοντας από τη Ρώμη όπου ήταν παντρεμένη, θέλησε να επισκεφτεί τον αδελφό του Αρκάδιο στην Κωνσταντινούπολη. Ζήτησε και την άδεια περνώντας από το Άγιον Όρος να έρθει και να προσκυνήσει στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Έγινε με λαμπρότητα δεκτή και είτε από ταπεινοφροσύνη είτε κατά θεία οικονομία, εισήλθε στο καθολικό ναό όχι από τις βασιλικές πύλες, αλλά με ευλάβεια και κατάνοιξη. Μόλις μπήκε από τη βόρεια μικρή πόρτα στον Άρθηκα, ξαφνικά άκουσε μια δυνατή φωνή που της έλεγε: «Τι θέλεις εσύ εδώ? Εδώ είναι η μοναχή και εσύ είσαι γυναίκα. Γιατί δίνεις αφορμή στον εχθρό να τους πολεμά με πονηρούς λογισμούς? Στάσου και μην προχωρήσεις ούτε ένα βήμα». Έντρομη Πλακιδία, τάχας από το φόβο, γονάτισε και ζήτησε έλεος. Σε ανάμνηση αυτού του θαύματος, έκτισε το παρεκκλήσι του Αγίου Δημητρίου, εκεί που ακούστηκε η φωνή. Και εκεί που ακούστηκε η φωνή, διέταξε να γεωγραφεί στον τοίχο εικόνα της Θεομήτωρος, μπρος της οποίας ως σήμερα και η ακίμητη καντήλα. Η εικόνα αυτή ονομάζεται Αντιφωνήτρια. Η Βασίλισσα ανέφερε το γεγονός στον Αρκάδιο, ο οποίος αφιέρωσε μετόχιο στη Μονή και έδινε κάθε χρόνο χρήματα και θέσπιση να μην εισέρχονται γυναίκες στο Άγιον Όρος. Οι μοναχοί κράτησαν αυτή την αρχαία παράδοση και δεν επιτρέπουν την είσοδο σε γυναίκες. Κατά τους χρόνους της βασιλείας του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου του Μονομάχου, το έτος 1020, η Αγία εικόνα της Αντιφωνήτριας έκανε το ακόλουθο θαύμα στη Μονή Κωνσταντινού. Κατά την 1η του μηνός Αυγούστου, κατά την οποία εορτάζει η Αγία Εκκλησία μας την πρόοδο του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, ο τότε εκκλησιάρχης της Μονής ονόματι Αγάθων ήταν πολύ λυπημένος, γιατί η Μονή εστερείται το αναγκαία προς ευπρέπεια και φωτοχυσία της Εκκλησίας. Ήταν παραμονή της εορτής ανακομιδής του Λειψάνου του Αγίου Στεφάνου, πολιούχου της Μονής και ευρισκόμενου σε τέτοια θλίψη. Παρακαλούσε την Παναγία με θερμά δάκρυα και γονατισμένος μπροστά στην Άγια εικόνα της. νηστικός και κουρασμένος καθώς ήταν, αποκοιμήθηκε για λίγο, και αμέσως ήρθε σε έκσταση και άκουσε τη φωνή από την Παναγία, που του έλεγε να μην λυπάται και στεναχωριέται, γιατί αυτή θα φροντίσει για κάθε πράγμα στο Άγιον Όρος. Και πράγματι, προς διαβεβαίωση των λεγόμενών της, το πιθάρι της Εκκλησίας γέμισε πολλάδι, καθώς και τα υπόλοιπα δοχεία της Μονής, από τα αναγκαία προς το Ζήν. Ο Χρήστος Βέργος, επιστρατευμένος στον πόλεμο της Κορέας, διηγείται: «Ήμουν ανθυπασπιστής στο τάγμα της Κορέας. Δεν πίστευα πουθενά παρά μόνο στη δύναμη των βαρέων όπλων που κατεύθυνα. Επιπλέον, ήμουν αδιόρθωτα βλάσιμος. Όλες οι βλασιμίες μου συγκεντρώνονταν στην Παναγία. Όσοι με άκουγαν ανατρίχιαζαν. Οι φαντάροι μου έκαναν το σταυρό τους για να μην τους βρει το κακό. Οι ανώτεροι μου διαρκώς με παρατηρούσαν και με τιμωρούσαν. Ώσπου μία νύχτα έζησα ένα ολοφάνερο θαύμα. Ξημέρωνε η 7η Απριλίου του 1951. Με τη δημιουργία μου είχαμε καταλάβει μία πλαγιά σε ύψωμα κοντά στον 38ο παράλληλο. Μέχρι τα ξημερώματα έμεινα άγρυπνος στο όριγμά μου μαζί με το στρατιώτη Σταύρο Αδαμάκο. Όταν ρόδιζε η αυγή, οπότε δεν υπήρχε φόβος ευνηδιασμού, τότε αποκοιμήθηκα. Είδα τότε ένα όνειρο που θα το θυμάμαι για πάντα και με συντάραξε. Μία γυναίκα στα μαύρα ντυμένη με αγνή ομορφιά και γλυκύτατη φωνή με πλησίασε και με ρώτησε ακουμπώντας το χέρι στον ώμο μου: «Θέλεις να βρίσκομαι κοντά σου, Χρήστο?» Εγώ ένιωσα τότε μία βαθιά αγαλίαση. «Και ποια είσαι εσύ?» τη ρώτησα. Τότε εκείνη άλλαξε έκφραση και με παρατήρησε αυστηρά. «Γιατί, Χρήστο, διαρκώς με βρίζεις?» «Πρώτη φορά σε βλέπω», διαμαρτυρήθηκα. «Πώς είναι δυνατόν να βρίζω μία γνωστή μου?» «Ναι, Χρήστο», επέμεινε εκείνη πιο αυστηρά. «Με βρίζεις. Εγώ όμως είμαι πάντα κοντά σε σένα και σε όλους τους στρατιώτες του τάγματος. Γιατί δεν πηγαίνετε στον Μπουσάν να ανάψετε κεριά στα αδέρφια σας που έχουν ταφεί εκεί?» Με αυτή τη φράση ξύπνησα κατευθείαν τρομαγμένος. Ο Σταύρος δίπλα μου με κοίταζε σαστισμένος. «Κύριε ανθυπασπιστά, κάτι έχεις», μου είπε. «Βογκούς και παραμιλούς στον ύπνο σου». Τότε εγώ του διηγήθηκα το όνειρό μου και καταλήξαμε πως ήταν αποτέλεσμα κοπόσεως και συζητήσεων γύρω από τους νεκρούς του Μπουσάν. Ενώ όμως λέγαμε αυτά, ξαναβλέπω τη γυναίκα του ονείρου μου μπροστά μου, όχι σε όνειρο. «Αδαμάκο», βάζω μια φωνή. «Η γυναίκα αυτή, να, τη βλέπεις?» Εκείνος προσπαθούσε να με καθησυχάσει. Αλλά πού εγώ? Η μαυροφορμένη γυναίκα με την αγνή ομορφιά και την γλυκύτατη φωνή στάθηκε κοντά μου και μου είπε: «Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, παιδί μου. Είμαι η Παναγία. Σας προστατεύω όλους παντού και πάντοτε. Αλλά θέλω από σένα να μην με βρίζεις ούτε στις δυσκολότερες στιγμές της ζωής σου». Πέφτω αμέσως ταραγμένος να φιλήσω τα πόδια της. Εκείνη όμως είχε γίνει άφαντη. Έκλαψα τότε από τα βάθη της καρδιάς μου και έβγαλα ένα κλάμα ανακουφίσεως, αλλά και χαράς. Εγώ που δεν είχα κλάψει ποτέ στη ζωή μου.
Ανήμερα της γιορτής του προφήτη Ηλία, ένας νέος ο Ηλίας έμπαινε στην εκκλησία κρατώντας μια μεγάλη λαμπάδα. Θα την άναβε εκεί στο μανουάλι ανάμεσα στην εικόνα της Παναγίας και του προφήτη που βρισκόταν εκεί. Το είχε τάμα, αφού η γιορτή της ημέρας είχε τριπλό νόημα για εκείνον. Είχε γενέθλια, την ονομαστική του εορτή και ένα θαύμα που του συνέβη όταν ήταν νεότερος. 16 χρονών την ημέρα της γιορτής του ξύπνησε καταστρώνοντας σχέδια για το πού θα γιορτάσει το βράδυ με τους φίλους του. Μαζί με αυτή τη σκέψη του ήρθε κι άλλη μία. Μόνο που αυτή ήταν βλάσιμη. Ήταν ένα αισχρό δύστιχο που του καρφώθηκε στο μυαλό και έκανε ρήμα με το όνομα της Παναγίας. Προχωρούσε η μέρα και τα βλάσιμα λόγια δεν σταματούσαν. Το είδε σαν παιχνίδι μετά, και όσο το έλεγε φωναχτά, τόσο του άρεσε. Κι έτσι λέγοντάς του ξανά και ξανά, έφτασε απόγευμα. Εκεί συνέβη κάτι που το άλλαξε τα πάντα και τον άλλαξε κι αυτόν για πάντα. Σκόνταψε. Σιγά το γεγονός, θα μου πεις. Εκατοντάδες φορές κοντάφτουμε όλοι και πέφτουμε, ειδικά όταν είμαστε παιδιά. Κι όμως, αυτή η πτώση είχε κάτι το διαφορετικό. Είχε παιδαγωγικό χαρακτήρα. Δεν έπεσε απλώς. Έπεσε χτυπώντας με το πηγούνι του και με τα δόντια του έκοψε τη γλώσσα του, η οποία τώρα κρεμόταν από ένα μικρό πετσάκι που τη συγκρατούσε ίσα-ίσα. Παναγία, μου φώναξε. Τι έκανα ο άθλιος. Και έμεινε βουβός για 6 ολόκληρους μήνες. Τόσο απλά. Δεν μπορούσε καθόλου να μιλήσει. Και βέβαια, ούτε κατά διάνοια να σκεφτεί αυτό που μέχρι πριν από λίγο ξεστόμιζε. Κι όμως η γλώσσα του δεν χρειάστηκε ράματα ούτε άλλη γιατριά. Του την κόλλησε πίσω η Παναγία, και ο ίδιος θεώρησε πλέον μεγάλη ευεργεσία την εξάμηνη αυτή δίκαια υποχρεωτική αφωνία που του επέβαλε η Θεοτόκος. 6 μήνες χωρίς φωνή. 6 μήνες χωρίς γλώσσα. Αλλά μετά η γλώσσα ψέλιζε μόνο το υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. 15 Αυγούστου έφτασε στη Μεγαλόχαρη της Τίνου, με δάκρυα στα μάτια. Γεμάτος ευγνωμοσύνη. Όχι γιατί τον έκανε καλά, αλλά γιατί ήρθε στα σιγαλά του. Με την πτώση εκτός από τη γλώσσα του έσπασε και ένα μπροστινό δόντι. Αλλά δεν το έφτιαξε ποτέ, για να είναι εκεί και να του θυμίζει και να μαρτυρεί πως κάποτε ένα προσωπικό θαύμα βίωσε. Αυτό της επιστροφής. Το μεγαλύτερο θαύμα δηλαδή. Έτσι συμβαίνει στους ανθρώπους που έχουν αγαθή προαίρεση. Μέσα από μία αμαρτία, μία πτώση, επιτρέπει ο Θεός να σώζονται και να γίνονται παράδειγμα και στους άλλους. Γιατί έκτοτε ο Ηλίας δεν έπαψε να διηγείται παντού και μέχρι σήμερα την προσωπική του αυτή εμπειρία, νουθετώντας με ιδιαίτερη αγάπη εκείνους που ακούει να βρίζουν τη Θεοτόκο, τη μητέρα του Θεού και του κόσμου όλου. Έτσι από βλάσιμος έγινε αγγελιοφόρος, από διώκτης έγινε χριστιανός, από αχάριστος έγινε ευγνώμων. Και τώρα ο Ηλίας με ευλάβεια έφερνε τη λαμπάδα του για να την ανάψει εκεί στο μανουάλι. Εκεί που το γλυκό βλέμμα της Παναγίας συναντά τον κάθε πληγωμένο από τα βέλη της αμαρτίας και τον αναγκάζει με τρόπο συγχωρητικό, μητρικό και στοργικό, μα πάνω απ' όλο σωτήριο.